Σαλήνη, Βασιλεύς, Ουράνια, Παράκλητε, και το Πνεύμα της Αληθείας, ο Παναχού παρών και τα πάντα πληρών, ο Θησαυρός των Αγαθών και Ζωής σου Οδηγός, ελθέ και σκήνωσε μηνύ και κατάρρευσε μονάς ο πάσης κυλίδος και σώσε με αγαθέτες τα χάσης ημών. Αμήν. Ευχαριστούμε. Τώρα τον Ιωσήφ τον πρόφη πώς θα τον αμαρτυρήθηκε. Να τους εδώ είναι. Η κλασική θέση. Η κλασική του θέση. Θα του βρούμε θέση. Θα του βρούμε τη θέση. Λοιπόν. Και πάλι κάνω ανάγνωση στο κομμάτι της Αποκαλύψεως που μας είναι απαραίτητο για τη συνέχιση του θέματος. Και είδον ότε ίνιξε το αρνίον μίαν των επτά σφραγίδων και ήκουσα ενός εκ των τεσσάρων ζώων λέγοντος ως φωνής βροντής έρχου και είδον και ειδού ύπος λευκός. Και ο καθήμερος επ' αυτών έχων τόξων και δόθη αυτός στέφανος και εξήλθε ελικών ή να νικήσει. Είναι, κάνουμε επανάληψη. Είσαι προηγουμένης. Γιατί συνεχίζουμε την ερμηνεία του υπέα του λευκού οίκου και τα επόμενα μαζί με αυτό. Δώσαμε μια ερμηνεία στο λευκό χρώμα. Τώρα θα δούμε γιατί είναι παρμένος ο ύπος ο λευκός την παλιά εποχή, που τα όπλα ήσαν όχι αυτά που έχουμε σήμερα εμείς, γινόταν μοναδική χρήση του ύπου, αφού και σώμα υπήρχε το υπηκόν τα αρχαία χρόνια και υπήρχαν και οι υπείς επάνω στον ύπο που διεξήγαγαν μάχες στην πρώτη γραμμή και όποιος είχε καλό υπηκό και εννοούμε υπέα και ύπο και ύπους μαζί, εκείνος στο τέλος πετύχαινε και τη νίκη. Ο ύπος φημιζόταν, τώρα δεν φημίζεται βεβαίως, για τη ταχύτητα που είχε, την αντοχή και την αφοσίωση στον αναβάτη, στον υπέα, στον κύριό του. Γι' αυτό και γυμναζόταν ο ύπος κατάλληλα για να προσφέρει κάθε δυνατή υπηρεσία. Ήταν ένα το υπηκό, ένα όπλο από τα δυνατά που πρόσφερε νίκες στην αρχαία εποχή. Σε στιγμές κρίσιμες που ο στρατός ήταν έτοιμος να παραδοθεί, επενέβαινε το υπηκό και πετύχαινε τη νίκη. Αναφέρεται ότι ο ύπος και ειδικά ο λευκός την αρχαία εποχή χαρακτηριζόταν για την γενναιότητά του, ειδικά ο λευκός ύπος.
μόλις άκουγε, ήταν γυμνασμένος ο ίδιος, μόλις άκουγε σάλπιγγα, αμέσως ορμούσε στη μάχη, τίναζε τα πέταλα, τα πάταγε γερά κάτω και όπως είχε γυμναστεί, μαζί με τον Αβάτη έκαναν την επίθεση κατά του κατ εχθρού. Δεν γνώριζε ο Ήππος ο Λευκός σε όλα μάχη μαζί με τον Ιππέα του να οπισθοχωρεί. Οι σφαίρες χαλάζει να έπεφταν, διέσχιζε τα στρατεύματα σε πάρα πολύ δύσκολες περιπτώσεις και το έδαφος να ήταν, θα λέγαμε, μη βατό με την βοήθεια του Λευκού Ήππου, ο στρατός διεξήγαγε μάχη Νικηφόρα. Άρα ο Λευκός Ήππος μαζί με τον Αναβάτη, αφού και τα δύο μαζί φέρνουν τη νίκη, εδώ συμβολίζει στο χριστιανισμό μέσα τον Χριστό επί του Λευκού Ήππου, επί της Εκκλησίας του κατά έναν τρόπο, που είναι Λευκή Εκκλησία, συμβολίζει αυτούς που είχαν αναβάτη το Χριστό και τους οδηγούσε όχι σε μάχες παρόμοιες με εκείνες που γίνονται με όπλα και με αίματα μεταξύ δύο αντιπάλων, αλλά που διεξήγαγαν μάχες πνευματικές. Γιατί χρησιμοποιεί στην Αποκάλυψη το Λευκό, είπε ο Κύριος, σε αυτή την οπτασία που είδε, το όραμα που είδε ο Ιωάννης ο Ευαγγελιστής, γιατί ο χριστιανισμός δεν είναι νοθρότης, τεμπελιά, αραθυμία, αλλά είναι μία συνεχής ορμητικότητα, μία γενναιότητα. Δεν υπήρχε εποχή, ούτε και υπάρχει εποχή, ούτε και θα υπάρξει εποχή μέχρι συντελείας των αιώνων, που να μην διακρίνει τον χριστιανισμό αυτό το πνεύμα, το ηρωικό και το γενναίο. Διερωτώμεθα αυτή την εποχή που περνάμε, σχεδόν οι περισσότεροι ή όλοι, άραγε την όποια στιγμή παρουσιαστεί η ανάγκη, το φέρει η ώρα, θα βρεθούν όμοια αναστήματα με εκείνα που δεν υπελόγισαν το οποιοδήποτε δεινό, το οποιοδήποτε κακό,
την οποιαδήποτε κάκωση βασανιστήριο. Δεν το υπολόγισαν και παρέδωσαν τον εαυτό τους στην αγάπη του Χριστού μέχρι και το θάνατο ακόμη. Όχι μόνο μεγάλη, θα λέγα, σε ηλικία, αλλά και νέοι και νεάνιδες και μικρά παιδιά ακόμη, και μικρά παιδιά ακόμη, παρουσίασαν το φαινόμενο, μικρά επαναλαμβάνω, ο Οριγέννης, ένας της εκκλησίας μας πατέρας, ήταν μικρό παιδί και όταν τα πρώτα χριστιανικά χρόνια συνέλαβαν τον πατέρα του και τον έξαν στη φυλακή για να τον εκτελέσουν ή να αρνηθεί τον Χριστό για να σωθεί, τότε ο μικρός Οριγέννης παρακαλούσε τη μητέρα του να τον αφήσει να πάει μαζί με τον πατέρα του να θυσιάσει τον εαυτό του. Βεβαίως δεν τον άφησε η μητέρα, αλλά έστειλε επιστολή στον άντρα της να οδηγήσει τον εαυτό του, να συνεχίσει τον αγώνα του, το πούμε έτσι, μέχρι θανάτου, χωρίς να υπολογίσει ούτε γυναίκα ούτε παιδί, τίποτα, χάρη της αγάπης του Ιησού Χριστού. Δεν είναι λοιπόν, επαναλαμβάνω, τέτοια φαινόμενα ρωτάμε, θα βρεθούν σήμερα ή αύριο? Δεν γίνεται. Ο Κύριος που είναι αρχηγός της εκκλησίας μας, δεν γίνεται να μην έχει μέσα στο χώρο του τους γενναίους εκείνους μαχητάς που αψοφητεί χωρίς φόβο να οδηγούν τον εαυτό τους στις μάχες και στο θάνατο, σαν τον Οριγέννη, σαν άλλους μάρτυρες, σαν τους προφήτες και το καθεξής. Πάντα έχει στο χώρο του ο Κύριος αυτούς που όχι με όπλα, που να εκπέμπουν φωτιά και θάνατο, αλλά με λόγο και μόνο με λόγο να ανατρέπουν κάστρα που δεν μπορεί να τα ανατρέψει κανένα σύγχρονο όπλο. Κανένα σύγχρονο όπλο. Ο Απόστολος Παύλος αυτό το σύνθημα είχε στη ζωή του. Λέει «Έως θανάτου αγώνησε υπέρ αληθείας». Να πολεμάς, να αγωνίζεσαι για την αλήθεια, υπέρ αληθείας, έως θανάτου. Και Κύριος ο Θεός πολεμήσει υπέρ σου. Και αφού εσύ έχεις την πρόθεση καυτή να αγωνιστείς για την αλήθεια που είναι ο Χριστός, μπροστά στη μάχη θα πολεμήσει μαζί με σένα και ο Χριστός. Μάλλον ο Χριστός. Το σύνθημα λοιπόν, που αφήνει ο λευκός ήχος με τον αναβάτη, που εξήρθε νικών, νικητής ή να νικήσει, το σύνθημα είναι αγωνίζεστε. Αγωνίζεστε τον καλόν αγώνα, όπως λέει ο Απόστολος Παύλος. Γιατί εκείνος αυτό το σύνθημα είχε
Και με αυτό έφυγε από τον κόσμο. Τον αγώνα των καλών ηγόλησμε. Αγωνίστηκα, λέει, τον καλόν αγώνα. Και αφού τον αγωνίστηκα, θα με στεφανώσει ο Κύριος. Όχι μόνο εμένα, αλλά και όλους τους συναγωνιστές μου. Δεν ήταν μονάχος του. Την ημέρα εκείνη και λαμπρή. Άρα λοιπόν, ο Ύπος ο Λευκός, με τη γενναιότητά του, που δεν δηλιά, που δεν διστάζει, που ορμά στη μάχη, μας δίνει το σύνθημα «Αγωνίζεστε». Δεν υπάρχει Άγιος στην Εκκλησία, δεν υπάρχει Άγιος της Εκκλησίας, που να μην έπεσε για τον αγώνα τον καλό και να μην έχισε το αίμα του. Ποικιλοτρόπος. Ο χριστιανισμός που εμείς ακολουθούμε για να ξαπλωθεί και να επικρατήσει στον κόσμο, χρειάστηκε να δώσει μάχες κατά του κακού, κατά της πλάνης που επικρατεί στον κόσμο, κατά της αμαρτίας, κατά, όπως λέει ο Απόστολος Παύλος, του κοσμοκράτορος του αιώνος τούτου. Προσέξτε το, έδωσε μάχες ο χριστιανισμός κατά του κοσμοκράτορος. Ο κοσμοκράτορας είναι ο Αντίχριστος. Και σίγουρα το πνεύμα του που επικρατεί σε μία στρατιά μεγάλου αριθμού στον κόσμο τούτο. Το πνεύμα του επικρατεί, το Αντιχρίστου. Και γαρ πολύ αντίχριστη γεγόνασι εις τον κόσμο. Και γαρ πολύ αντίχριστη γεγόνασι εις τον κόσμο. Δηλαδή, στον κόσμο, το ερμηνεύουμε, υπάρχουν πολλοί αντίχριστοι άνθρωποι που έχουν αντίχριστο πνεύμα και στέκουν κατά του Χριστού και των οπαδών του Κυρίου. Σαούλ, Σαούλ, τι με διώκεις? Στρεφόταν ο Σαούλ κατά του Κυρίου και σίγουρα κατά εκείνων που αγαπούσαν τον Κύριο. Κοσμοκράτορας λοιπόν ο Αντίχριστος. Έχει υπηρέτες άπειρους, πολλούς. Δεν κάνει, δεν παραχωρεί σπιθαμή από έδαφος ο διάβολος. Χωρίς μάχη, χωρίς μάχη. Θα πει κάποιος, μα αυτό τη στιγμή αυτή δεν το καταλαβαίνω. Είναι λάθος. Είναι λάθος. Είναι σποριάς ο διάβολος που φροντίζει να εκτοξεύει πυράβλους όχι για να χύσουν αίμα αλλά για να σκοτώσουν ψυχές που δεν έχουν ύλη, που είναι άειλες, και εκεί είναι το χειρότερο. Εκτοξεύει δηλαδή ο πειρασμός πυράβλους με λογισμούς κακούς που διαστρέφουν το νου του ανθρώπου. Και ο πόλεμος του που έχει να κάνει ο πιστός είναι αυτούς τους λογισμούς που επέμπει ο πειρασμός από το έδαφος που έχει τους πειράβλους του, αυτούς τους λογισμούς είναι υποχρεωμένος
να αντιμαχήσει, να πολεμήσει ο πιστός χριστιανός. Λέγει ο Άγιος Παΐσιος, ο Μακαριστός Παΐσιος, να κάνεις ολόκληρη αγριμία μια νύχτα μέχρι το πρωί στις 10, ένα λίγο, όχι ένα, λίγο αριστερό λογισμό, στραβό λογισμό, να έχεις μέσα στο μυαλό σου, αχριστεύω την αγριμία. Ο πειρασμός, ο κοσμοκράτορας του κόσμου τούτου, αυτό σκλαβώνει που έχουμε εδώ και καταφέρει να τον σκοτίζει το μυαλό και να τον οδηγεί, το μυαλό να τον οδηγεί όπου εκείνος θέλει, έτσι ώστε και πατέρες Εκκλησίας να ονομάζουν το μυαλό του ανθρώπου, αυτό το μυαλό που είναι παραδομένο στον Αντίχριστο, αλήτη νου. Αλήτη νου. Με χριστιανούς κοιμωμένους, λέγει ο Μακαριστός Αυγουστίνος, δεν πέφτουν τα φρούρια του εχθρού. Πλάνες οι οποίες σπάρθηκαν στον αγρό της ανθρωπότητας, πλάνες, διδασκαλίες, που πλανεύουν το μυαλό του ανθρώπου και το οδηγούν σε σκοτάδια μακριά, αυτές οι πλάνες σπάρθηκαν, γιγάντωσαν, δεν ξεριζώνονταν με τίποτα άλλο παρά μόνο με το πνεύμα της αγωνιστικότητας που ο Κύριος ήρθε να βάλει στον κόσμο. Λέει, πυρ ήρθον βαλήν επί τη γην και μάχαιραν. Και το εξηγώ, δεν ήρθε ο Κύριος να δώσει μαχαίρι να σκοτωθούν οι άνθρωποι. Δεν ήρθε ο Κύριος για να δώσει μαχαίρια και να βάλει φωτιά να καούμε, όχι, αλλά εννοεί ότι η διδασκαλία του είναι γεμάτη φωτιά από το Άγιο Πνεύμα που καίει το κακό και μαχαίρι που κόβει τα σάπια μέσα από τον άνθρωπο και τον καθαρίζει. Και ο άνθρωπος αποκτά γενναιότητα σαν τον Παύλο, σαν τον Αγίο Πατέρα, σαν τον Μαρτύρον. Δεν, επαναλαμβάνω, παραδίδει ο αιωσφόρος, δεν παραχωρεί, δεν κάνει πίσω ούτε ένα βήμα, αν δεν υπάρχει αυτός που είναι απέναντί του και τον πολεμάει, αγωνιστής. Αν δεν είναι αγωνιστής, δεν κάνει πίσω καθόλου. Θα πείτε τώρα, και το όπλο, και το όπλο, αυτή, το διαβάζω κιόλας, ας το πω όπως το λέει ο Κύριος, το πω κι αλλιώς, εάν έχετε πίστην, πίστην και μη διακριθείτε, αν έχετε πίστη και μη διακριθείτε, το διακριθείτε σημαίνει δεν επιτρέψετε στην πίστη που έχετε να περάσει ούτε ένα εκατομμυριοστό από λογισμό αμφιβολίας. Είναι δυνατόν να γίνει? Τελείωσε, δεν υπάρχει πίστη εκεί. Εκεί που υπάρχει, επαναλαμβάνω, αμφιβολία σε θέμα πίστεως, ότι μα μπορεί να γίνει, τότε δεν γίνει τίποτα. Αλλά να μην υπάρχει τίποτα, καμιά αμφιβολία, αυτό σημαίνει διακριθείτε, λέει, ου μόνο το της οικής, λέει, δεν θα έχετε τη δυνατότητα να πείτε στη Σικιά, όπως είπε ο Κύριος και ξεράθηκε, δεν βρήκε Σίκα στη Σικιά ο Κύριος και την καταλάβει και ξεράθηκε η Σικιά. Και τους είπε, και εσείς αν έχετε πίστη, χωρίς να παρεμβάλλετε κανένας λογισμός αμφιβολίας ότι δεν είναι δυνατόν να γίνει, όχι μόνο αυτό, αλλά και στο βουνό εκείνο που είναι απέναντί σας, αν πείτε Σίκο από εκεί, ξεριζώσουν και πήγαινε εκεί πέρα, θα ξεριζωθεί.
Δεν υπάρχει αδύνατον σε εκείνον που πιστεύει. Εκτός αν υπάρχουν όγκοι, όγκοι. Όγκος είναι ολόκληρο βουνό βάρους. Λέει, εκτός αν υπάρχει όγκος βάρος τεράστιο από κακό μέσα, οπότε δεν ενεργεί η πίστη. Γι' αυτό λέει ο Απόστολος Παύλος, όγκον αποθέμενη πάντα. Κάθε λέει βάρος από μέσα το πετάμε και γιγαντώνει η πίστη, γιατί το έδαφος είναι με καθαρό χώμα. Έτσι λοιπόν με πίστη τέτοια που λέει ο Κύριος, μπορεί να πείτε σήκω από εκεί και πήγαινε πέσει στη θάλασσα και θα πάει το βουνό να πέσει στη θάλασσα. Με τέτοιους μαχητές ο Κύριος έκανε αγώνες, ο Κύριος μπροστάρης πάντοτε, έκανε αγώνες και έφερνε τη νίκη. Ο Απόστολος Παύλος, που δεν υπήρχε μέρα χωρίς να διεξάγει αγώνα πνευματικό, γράφει το εξής: εμάς τους Αποστόλους ο Θεός απέδειξε ως τελευταίους και μάλιστα να ως επιθανατίους να βρισκόμαστε κάθε στιγμή στο τέλος ζωής μας. Αυτός είναι επιθανάτιος, δηλαδή επιθανάτιος ρόγος. Μας απέδειξε επιθανατίους. Μας έκανε να βρισκόμαστε ανά πάσα στιγμή στο στόμα του θανάτου. Ότι θέατρον γεννήθημε το κόσμο και αγγέλης και ανθρώπης στον κόσμο, βρισκόμαστε στα μάτια και των ανθρώπων και των αγγέλων. Γι' αυτό άχρη της άρτη ώρας, γι' αυτό μέχρι την ώρα αυτή που έγραφε αυτά ο Απόστολος Παύλος, και πεινόμεν και διψώμεν και γυμνητεύομεν, και είμαστε γυμνοί. Δεν πηγαίνανε στο ράφτη όταν είχαν περιοδίωση οι Απόστολοι, σκισμένα ρούχα φοράγανε. Γυμνητεύομεν και κολαφιζόμεθα και τσαρπάζουμε και αστατούμεν. Δεν έχουμε ποτέ στασιμότητα και κοπιόμεν και κοπιάζουμε, εργαζόμενοι με τα ίδια μας τα χέρια. Και εδώ είναι το μεγαλείο του Παύλου. Λιδωρούμενοι, ευλογούμενοι. Μας καθυβρίζουν οι αντίπαλοι. Μας λούζουν με τα χειρότερα λόγια και εμείς ευλογούμε, το ευλογούμε σημαίνει κάνουμε προσευχή για αυτούς. Κάνουμε προσευχή για αυτούς. Να στείλει ο Θεός ευλογίες, να αλλάξουν και να αυτοί, να γίνουν σαν και εμάς οι εχθροί. Δεν γίνεται άλλο το καλό, δεν σπαίνεται με το να καθόμαστε σαυρωμένα τα χέρια. Μας ενοχλεί, λέει ο διπλανός μας, ο συνάνθρωπός μας. Θα μπουν τα γόνατα κάτω, θα παρακαλέσουμε, θα είναι δύσκολο, πολύ δύσκολο στην αρχή, σιγά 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 θα είναι έργο μόνιμο ζωής και παράδεισος σκέτος. Παράδεισος σκέτος. Η προσευχή για τον συνάνθρωπό μας που δεν μας πάει κάτω, γιατί έτσι του το σπέρνει ο διάβολος στο μυαλό, μας φυτεύει τον παράδεισο ολόκληρο μέσα μας. Αγαπάτε τους εχθρούς ημών και λέει καλώς ποιείτε
τις μισούσιν εμάς, να κάνετε καλό σε αυτούς που σας μισούν, και δεν υπάρχει μεγαλύτερο καλό από να λέμε στην προσευχή «Κύριε, ελέησε τον». «Κύριε, ελέησε τον». Επαναλαμβάνω ότι λιδωρούμενοι ευλογούμε, λιδωρούμενοι ευλογούμε. Διωκόμενοι ανεχόμαστε, βλαστημούμενοι, όταν μας βλαστημούν οι άλλοι, εμείς στρέφουμε με στόμα παρήγορο σε αυτούς. Και προσθέτει, ως περικαθάρματα, σαν καθάρματα, σαν κατακάθια, σαν βρώματα εντελώς σιγαμερά, του κόσμου γεννηθήκαμε. Αυτή ήταν η απόσταση μέσα στον κόσμο. Α, αυτή ήταν όπως ακούσαμε. Εμπρός, λέγει ο μακαριστός Αυγουστίνος, προχωρείτε. Ακουγόταν διαρκώς να σαλπίζει σάλπικα στο στόμα του Μεγάλου Αποστόλου. Εις τους κάπως δειλούς, μπροστά στα εμπόδια, έλεγε Απόστολος Παύλος, ου και έδωκεν ημίν ο Θεός πνεύμα δειλίας, αλλά δυνάμεως και αγάπης και σοφρογισμού. Δεν μας έδωσε ο Θεός, λέει, πνεύμα δειλίας. Ακούμε χίλια δυο, μην επαναλαμβάνουμε, δεινά που θα ταλαιπωρήσουν τον κόσμο, και εκεί γονατίζουμε, γονατίζουμε. Το γιατί γονατίζουμε το ξέρει ο καθένας, το πώς θα αναστηθούμε, πάλι πρέπει να το ξέρουμε. Δεν έρχεται χωρίς να γίνεται αγώνας προσευχής, χωρίς αγώνας που να φαίνεται το έργο του Χριστού μες στον κόσμο. Από τους Αποστόλους δεν είδε ο κόσμος και ούτε θα δει από τους Αποστόλους του Χριστού, τους 12, τους 70, τους 500. Δεν είδε ο κόσμος γενναιότερους μαχητές. Στα ίχνη των Αγίων Αποστόλων που όλοι έχησαν το αίμα τους, όλοι, στα ίχνη των Αγίων Αποστόλων βάδισαν οι πατέρες και διδάσκαλοι της Εκκλησίας. Γι' αυτό είναι πατέρες, γι' αυτό είναι και διδάσκαλοι της Εκκλησίας. Γι' αυτό και η Εκκλησία μας βάζει σε κάθε εορτή Αγίου Πατρός το ανάγνωσμα, το ευαγγελικό. Εγώ ημί ο ποιμήν ο καλός. Γιατί και αυτοί ήταν καλοί σοπάνιδες που σαν τον Χριστό θυσίαζαν τον εαυτό τους για τα προβατά τους. Οι πατέρες λοιπόν και οι δάσκαλοι της Εκκλησίας. Οι αείμνηστοι εκείνοι οι άνδρες θεωρούσαν, οι πατέρες και οι δάσκαλοι, θεωρούσαν τον εαυτό τους στρατιώτη του Χριστού. Και ήσαν έτοιμοι ανά πάσα στιγμή διαμάχη κατά του εχθρού. Μαζί με τους πατέρες της Εκκλησίας και τους δασκάλους, μαζί με τέτοιους πατέρες και τους δασκάλους, αναπόσπαστα, αχώριστα, δεμένος βρισκόταν και ο πιστός λαός. Όταν αγωνίζεται έως θανάτου ο διδάσκαλος και πατέρας, δίπλα του έχει σίγουρα και τους ομοίους πιστούς του Κυρίου χριστιανούς. Εδώ λέγει και μικρά παιδιά, όπως αναφέραμε, ήσαν δίπλα σε τέτοιους πατέρες. Μήπως μικρό παιδί δεν ήταν ο Άγιος Κύρικος, ο οποίος είδε τη μητέρα του Ιουλίτη να μαρτυρεί, να το οδηγείται στο μαρτύριο. Δεν φοβήθηκε,
αλλά ως άλλος γενναίος σκύμνος, σαν άλλο γενναίο λιονταράκι, ή ως αντάξιας μητέρας, επλησίασε το άνομο δικαστήριο και ομολόγησε τον Χριστό και μαρτύρησε υπέρ του Χριστού. Ο Άγιος Κύρικος, δίπλα στην Αγία Μάνα, Ιουλίτη. Μήπως δε λέγεται ότι όταν στην Αλεξάνδρεια κηρύχθηκε ο διωγμός κατά των χριστιανών, οι μητέρες με μεγάλη δυσκολία συγκρατούσαν τα μικρά παιδιά τους, τα οποία ήθελαν να σπεύσουν και να συντροφεύσουν τους πατέρες τους υπέρ του Χριστού στο μαρτύριο. Τα μικρά παιδιά με βία τα κλάγανε οι μανάδες. Θέλαν να πάνε μαζί με τις γονείς να θυσιαστούν. Σε εποχές μαχών και τα ερημητήρια και τα σκητήρια άδειαζαν και οι μοναχοί κατέβαιναν στους δρόμους και τις πλατείες του κόσμου τούτου και συμμετείχαν και αυτοί στον αγώνα της πίστεως και της αρετής. Μήπως δεν λέγεται για το μεγάλο Αντώνιο ότι όταν η αίρεση του Αρίου σαν αρρώστια λιμική λιμενόταν την εκκλησία, ο μεγάλος εκείνος ασκητής της ερήμου άφησε την αγαπημένη του έρημο και κατέβηκε στην Αλεξάνδρεια και με την παρουσία του και τους λόγους του ενεψύχωνε υπέρ της ορθοδοξίας εκείνους που σκυρά αγωνίζονταν. Μήπως δεν λέγεται ότι όταν η θυρομαχία στη Ρώμη, η θυρομαχία ρήνα τους χριστιανούς στα θηρία, οργίαζε ενώπιον χιλιάδων θεατών, γυμνά σώματα δυστυχών κατεσπαράσοντο κάτω από τα νύχια των αγρίων θηρίων, κάποιος ασκητής, ονόματι Τηλέμαχος, άφησε τη σπηλιά του και ήρθε στη Ρώμη και παρουσιάστηκε στο μέσο Φεβρουαρίου εκείνου θεάτρου και έλεξε δρυμύτερα τους παρεστώτας άρχοντας και τους θεατάς και έτσι έπεσε στα θηρία μαχόμενος. Με τέτοιους γενναίους αγωνιστές ο χριστιανισμός έδωσε τρομερές μάχες και νίκησε περηφανή νίκη κατά του Ιουδαϊσμού, κατά της ιδωλατρίας και κράτησε ανώθευτο τη διδασκαλία που είναι γάλα χριστιανικό καθαρό. Την Νικηφόρη, λέει, την Νικηφόρα αυτή στρατιά κατά της ιδωλατρίας και κάθε πλάνηχε κακίας που εκστρατεύει βέβαια προ πολλών αιώνων προ Χριστού, εν δράση είχε δύο προφήτες Αβακούμ, λέει, όλες αυτές τις γενναίες στρατιές που μετά τον Κύριο έζησαν, τις είχε δει προ Χριστού σε όραμα και τις γράφει στα βιβλία του, τι γράφει στα βιβλία του ο προφήτης Αβακούμ, τι γράφει: «Κύριε, εισακήκωα την ακοή σου και φοβήθηκα». Θα το εξηγήσουμε. «Κύριε, κατενόησα τα έργα σου και εξέστην. Επιβύσει επί τους ύπους σου και η πασία σωτηρία». Το εξηγούμε. «Κύριε», λέγει, «το σχέδιό σου για τη σωτηρία του κόσμου, όπως εκδηλώνεται τη στιγμή αυτή ενώπιόν μου», λέει ο προφήτης, «είναι μεγαλειώδες. Το σχέδιό σου για να σωθεί ο κόσμος είναι μεγαλειώδες, ασύλληπτον στην ανθρώπινη διάνοια. Εν καιρό το δέοντι, στο κατάλληλο καιρό, ως άνθρωπος, Κύριε», τα γράφει επαναλαμβάνω προ Χριστού και λέει, «στο κατάλληλο καιρό, Κύριε, σαν άνθρωπος θα κάνεις την εμφάνισή σου». Προσέξτε το αυτό,
Αυτή είναι η προφητεία. Στη γη θα έρθεις σύ ο Άγιος, εξ όρους κατασκίου δασέως. Θα έρθεις μέσα από ένα ολοσκιερό δάσος. Να το εξηγήσουμε, να το ακούσουμε σε τροπάρι το Χριστούγεννα. Είναι η Παναγία το δάσος αυτό. Το πυκνό, το σκιερό δάσος είναι η Παναγία. Και λέει το παρακάτω, λέει αυτό το, λέει, της υπεραγίας δηλαδή Θεοτόκου, η οποία δια το άθικτο της παθενίας της, με το σκυρό δάσος παρουσιάζεται το άθικτο της παθενίας της, το πυκνό δάσος. Παρομοιάζεται σαν δάσος κατάσκευο, αλλά τόμητο, που δεν έχει περάσει λατόμος να κόψει μια πετρούλα καθόλου, Παναγία είναι αυτή. Κύριε, μεγάλα και θαυμαστά θα κάνεις και θα εκπλαγεί ο κόσμος. Μεγάλα και θαυμαστά θα κάνεις, γράφει ο προφήτης, και θα εκπλαγεί ο κόσμος. Από τα μεγάλα και θαυμαστά θα είναι και τούτο, το οποίο είδα εγώ σε όραση, λέει ο προφήτης. Ποιο είναι αυτό που είδε σε όραση ο προφήτης? Να δείτε πώς συμφωνεί η Αποκάλυψη με τον προφήτη πρόχριστου. Θα ανεβείς επί τους ύπους, επάνω στα άλογα. Κύριε, θα ανεβείς επάνω στα άλογα. Θα γεννηθείς από, θα βγεις λέει από δάσος σκιερό, εξ όρους κατασκίου δασέως, την Παναγία δηλαδή, θα ανέβεις πάνω στα άλογα και θα δώσεις μάχες και θα αγγίσεις. Θα χρησιμοποιήσεις δηλαδή πρόθυμους γενναίους υπερασπιστάς ψυχές αποφασιστικές. Θα χρησιμοποιήσεις τον αγώνα σου, Κύριε, δηλαδή τους 12 Αποστόλους. Αυτά τα είδε ο πρόεδρος Αβακού. Ακόμη, θα χρησιμοποιήσεις λαό ευσεβή και με αυτό θα διαδώσεις το Ευαγγέλιο σωτηρίας σου στα πέρατα της γης. Προ Χριστού προφητεία. Ο ύπος είναι εκείνος που δείχνει την ορμητικότητα. Δηλαδή ότι ο Χριστιανισμός θα ξαπλωθεί στα πέρα της γης, πάντα νικηφόρα θα προχωράει. Μας θυμίζει και τον Κύριο που παρουσιάστηκε στην Κόρινθο. Πού πας, Παύλε, του λέει, εδώ κάτσε, είναι και άλλοι να πιστέψουν, είμαι μαζί σου, δεν πρόκειται να πέσεις. Εγώ είμαι εδώ και σε κρατάω. Είναι ο Κύριος που δίνει μαζί με τους αγωνιστές του τον αγώνα. Να δούμε και το εγκόμιο που γράφει ο Μακαριστός Αυγουστίνος για όλους εκείνους τους αγωνιστές. «Ω γενναία πνεύματα, ω τίμιοι αγωνιστές της παρατάξεως Κυρίου, πού είστε και σήμερα υπερ πάσαν άλλην εποχήν ο χριστιανισμός σφοδρός, λύσοδος και από παντού βάλετε έχει ανάγκη τιού των αγωνιστών, των οποίων σύμβολων, τους αγωνιστές αυτούς, τους συμβολίζει ο λευκός ύπος της Αποκαλύψεως. Αγωνιστών των οποίων η αγνώτηση των αισθημάτων, η καθαρότηση του βίου, η ειλικρίνεια, ο θερμός ζήλος θα είναι τα μυστικά κίνητρα της δράσεώς τους. Χωρίς αυτές τις αρετές που είδαμε και συμβολίζει η λευκότης του ύπου, καμιά μάχη δεν μπορεί να διεξαχθεί, καμιά μάχη δεν μπορεί να κερδιθεί. Ο Ιησούς Χριστός που είναι αναβάτης του λευκού ύπου, του ύπου, κυβερνά το λαό του, τον πιστό λαό του και κατευθύνει το λαό του εν μέσω του κόσμου και καθοδηγεί τον πιστό λαό του σε μάχες ιστορικές. Μια χούφτα θα μείνει προζυμάκι. Με αυτό
θα ζυμωθεί ο κόσμος, με αυτό θα ιτηθεί το σάπιο προζύμι, το ξινό, με αυτό ο Κύριος θα εξηγιάνει τον κόσμο. Άνευ αυτού, τι θα μπορούσαν να πράξουν οι πιστοί χωρίς αυτό που ο Κύριος έδωσε, που και ο ίδιος είναι προζύμι, τι θα μπορούσαν να κάνουν? Θα μίαζαν με ύπο χωρίς να έχει αναβάτη. Μόνο κάτω από την κυριαρχία του Κυρίου μας μπορεί, κάτω από τις ικανότητες που ο Κύριος δίνει, μπορεί να οδηγηθεί ο ύπος και να δώσει μάχες. Χρειάζεται στον ύπο ο αναβάτης. Ο αναβάτης κρατά τα γαλινάρια. Ο αναβάτης οδηγεί τον ύπο. Εφόσον λοιπόν είναι αναβάτης ο Κύριος, ο ύπος θα οδηγηθεί εκεί που χρειάζεται και θα κάνει το έργο που χρειάζεται. Και θα σημειωθεί αλλαγή, όπως έγινε αλλαγή στον κόσμο που οδηγήθηκαν από τον Κύριο οι Άγιοι Απόστολοι, μέσα στη πλάνη, στη δολατρία, μέσα στις θυσίες και τα αίματα. Άλλαξε ο κόσμος και τρόπο ζωής και άγωγη. Τώρα θα χρειαστεί πάλι ο Κύριος να πιάσει την Αγία για να δώσει καινούριες μάχες. Ο άνθρωπε, εννόησε την εικόνα του ύπου. Μέχρι σήμερα μόνο σου κυβερνούσες και κυβερνάς τον εαυτό σου. Φαινόσουν ακύριος, ανεξάρτητος, αλλά κάτω από τη φαινομενική κυριότητα και εξουσία κυβερνούσε το άλογο μέρος της υπάρξεώς σου. Δηλαδή κάτω έλεγες εγώ είμαι αφεντικό. Σε κυβερνούσε το άλογο μέρος, όχι το λογικό μέρος, εκείνο που δεν έχει λογική. Το άλογο μέρος της υπάρξεώς σου. Σε κυβερνούσαν οι φρικτές αδυναμίες, τα βυσσαλαία πάθη σου. Πολλές ζημιές και καταστροφές έπαθες. Άνθρωπος εν τιμίων ομοιώθης με άλογο αχαλήνωτο. Άνθρωπος που σου έδωσε ο Θεός τιμή ουράνια, μοιάζεις με άλογο αχαλήνωτο, με ύπο αφηνιασμένο. Αλλά έλα και θέσω τον εαυτό σου κάτω από τα χαλινάρια του Κυρίου, κάτω από το ζυγό του Κυρίου. Άφησε το Χριστό να παραλάβει τα ενία, γιατί εσύ δεν τα δώσεις και ο Θεός αυτός μόνος του δεν τα παραλαμβάνει. Αν εμείς δεν δώσουμε τα ενία στο άλογο που λέγεται άνθρωπος, να το πέφτει ο Κύριος, δεν παραλαμβάνει τα ενία ο Κύριος. Η ελευθερία είναι τα ενία. Να οδηγήσει ο Κύριος σε ελευθερία στόπους τον άνθρωπο και όχι όπου θέλει ο άνθρωπος, σε τόπους σκλαβιάς. Σε τόπους σκλαβιάς. Ας αποφασίσουμε να παραδώσουμε τον εαυτό μας, το λογικό μέρος του εαυτού μας, την ελευθερία μας, τον ύπο μας εκείνο το λευκό, στα χέρια του Κυρίου. Να οδηγήσει εκείνος το άλογο μας. Πού? Εκεί που εκείνος γνωρίζει, εκεί που εκείνος καθορίζει, εκεί που εκείνος θέλει. Και μόνον τότε, η παρουσία μας εδώ στη γη θα έχει σκοπό, θα έχει τέλος, θα έχει προορισμό τη Βασιλεία Του, εκεί που ευχόμαστε όλοι να καταδύσουμε μέρα. Αμήν. Αν θέλει κανείς να δει κάτι, ευχαρίστως μπορεί να πει. Πολύ ωραία. Δεν εξαντήσαμε μία ώρα, είμαστε γύρω στα 50 λεπτά. Πόσο είναι, Βασιλάκη? 50 λεπτά. 50 λεπτά. Να κάνουμε την προσευχή μας και να πάμε στο καλό, την άλλη Δευτέρα πάλι. Άγιος ο Θεός, Άγιος Ισχυρός, Άγιος ο Θάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος Ισχυρός, Άγιος ο Θάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος Ισχυρός, Άγιος ο Θάνατος ελέησον ημάς.
Πάτερ ημών εν της ουρανής, αγιευθείτε το όνομά σου, ευθέτω η βασιλεία σου, γεννηθεί το θέλημά σου, ως εν ουρανό και επί της γης. Τον άρτον ημών των επιούσεων, δώσε ημίν σήμερα, και άφεση ημίν τα οφειλήματα ημών, ως και εμείς αφίαμε τους οφειλέτες ημών, και μη εισενέχεις ημάς πειρασμών, αλλά λύσε ημάς από τον πονηρό. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Αμήν. Καληνύχτα. Καλή σας νύχτα. Κυρία Αλληλή. Τι έγινε κύριε Κώστα. Καλύτερα κυρία σας. Για να κλειδώσω. Να κλειδώσω εσύ. Να κλείσω και να πάμε στο καλό. Το πλαϊκή. Ναι. Ο Βασιλάς κάνει δουλειά του. Κύριος και Ζαρμόνια. Κάνεις.